Έλα, εγώ είμαι. Έλα, μαμά, τι γίνεται? Είμαι ανήσυχη, Μπούλα. Γιατί, τι συνέβη? Μπούλα, θέλω να σου πω κάτι σοβαρό. Χτες το βράδυ πήγα σε καφετζού και ξέρεις τι μου βρήκε? Μαμά, πάλι τις ανοησίες άρχισες. Άκουσέ με, Μπούλα, πρώτα. Η καφετζού μου είπε ότι έχεις εραστεί, είναι αλήθεια? Αχ, δεν μπορώ, κυρία Γιολάντα, ξανά. Αφού θέλει κι άλλα αποδεικτικά στοιχεία ο Γιάννης. Ναι, αλλά άμα το μάθει η Άννα. Από πού θα το μάθει, καλέ? Σαν πως εγώ θα δώσω την κασέτα στον Κακαουνάκη να την παίζει ο Σκάι. Μόνο ο Γιάννης θα την ακούσει. Αχ, δεν μπορώ, κυρία Γιολάντα, έχω αναστολές. Μωριά στο διάλογο με τις αναστολές σου. Εδώ κινδυνεύει ο γάμος της κόρης μου. Λέγε εκεί να τελειώνουμε. Πού είχαμε μείνει? Η καφετζού μου είπε ότι έχεις εραστεί. Πατάω. Λέγε. Είναι αλήθεια? Μα τι είναι αυτά που λέτε, κυρία Γιολάντα? Ποια κυρία Γιολάντα, μωρή? Τώρα κάνεις την μπούλα, μα μάθαμε λες. Αχ, ναι, με συγχωρείτε, μπερδεύτηκα, Πάμε πάλι. Συγκεντρώσου στο ρόλο σου. Λέγε. Είναι αλήθεια? Μαμά, τι είναι αυτά που λες? Απάντησέ μου, Μπούλα. Θέλω να ακούσω από το στόμα σου την αλήθεια. Μαμά, αν είχα εραστεί πρώτη εσύ θα το μάθαινες. Δεν ξέρεις τη φιλαλήθειά μου? Μικρή όταν έτρωχα κρυφά γλυκό αμέσως δεν ερχόμουν και στο έλεγα. Όταν είχα σπάσει την τζαμαρία του γείτονα δεν έτρεξα να σου το αναφέρω. Το ξέρω πόσο φιλαλήθης είσαι, αλλά ο εραστής δεν είναι σαν το γλυκό του κουταλιού. Μαμά, σε παρακαλώ, κόφτη την κουβέντα. Έλα, βρε κουτό. Μίλησέ μου ελεύθερα. Γυναίκα είμαι κι εγώ, θα σε καταλάβω. Δεν έχεις λυπηστεί κανέναν. Τόσους ωραίους άντρες γνωρίζεις. Μαμά, για ποια με πέρασες? Με προσβάλλεις με αυτά που λες. Κοίταξε να δεις, Χρυσό μου, μην το λες έτσι ξέρα. Βάλε λίγη αγανάκτηση. Πρόσεξε. Μαμά, για ποια με πέρασες? Με προσβάλλεις με αυτά που λες. Κατάλαβες? Για να δείξεις ότι είσαι έξω από τα ρούχα σου. Α, μάλιστα, κατάλαβα. Για πάμε μια πρόβα πριν από την εγγραφή. Ένταση, πάθος και αγανάκτηση. Μαμά, για ποια με πέρασες? Με προσβάλλεις με αυτά που λες. Πιο πολύ. Μαμά, για ποια με πέρασες? Με προσβάλλεις με αυτά που λες. Όχι, βρε παιδάκι μου, το φωνάζεις. Να βάλεις πάθος και δραματικότητα. Πώς τα παίζουνε στη λάμψη. Α, κατάλαβα. Μαμά, για ποια με πέρασες? Με προσβάλλεις με αυτά που λες. Άστο, χέστο αυτό το στυλ. Πες το όπως σου έρχεται από μόνη σου. Δεν σου επιτρέπω ούτε να το σκεφτείς κάτι τέτοιο για μένα. Εμένα που αγαπώ το Γιάννη με τόση αυταπάρνηση. Εδώ που αναφέρεσαι στο Γιάννη, να σπάσει η φωνή σου από συγκίνηση. Πρόσεξε, εμένα που αγαπάω το Γιάννη με τόση αυταπάρνηση. Αχ, τι ωραία που το κάνετε, κυρία Γιολάντα. Εγώ δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω τόσο δραματικά. Σκέψου κάτι κακό για να μπει στο συναίσθημα. Τι κακό σεισμό? Όχι, σκέψου κάτι πιο προσωπικό. Σκέψου τα πεθαμένα σου. Μα δεν έχω, όλοι οι δικοί μου ζουνε. Πες ότι πεθάνανε. Αχ, δεν μπορώ, είναι γρουσουζιά. Ωραία, τότε σκέψου κάτι άλλο. Σκέψου ότι πήρες άλλα 10 κιλά. Σκέψου ότι χώρισες με τον κόμενο. Αυτό μου φαίνεται πιο λυπητερό με τον κόμενο. Ναι, σκέψου ότι σε περάτησε. Σκέψου ότι είναι με άλλην. Και πώς είναι αυτή η άλλη? Ψηλή, ξαφιά, Σουηδέζα. Σε έχει εγκαταλείψει. Διασκεδάζει με την άλλη, την Μπριγκίτε. Έτσι τη λένε τη Σουηδέζα, Μπριγκίτε. Εσύ είσαι σαν την καλαμιά στον κάμπο και εκείνος διασκεδάζει μαζί της. Α, το πούστη. Μπράβο, μπράβο. Τώρα το πιάσες στο συνέστημα. Λοιπόν, κράτα το. Είσαι έτοιμη να συνεχίσουμε την εγγραφή? Πατάω. Δεν σου επιτρέπω ούτε να το σκεφτείς κάτι τέτοιο για μένα. Εμένα που αγαπάω το Γιάννη με τόση αυταπάρνηση, που έχω αντέξει τόσα κέρατα που μου έχει φορέσει αγόγγιστα. Έλα, με κλαις κοριτσάκι.